Σκεφτείτε να ξυπνάτε και να βλέπετε την πόλη σας βυθισμένη στο νερό. Αυτή ήταν η πραγματικότητα για χιλιάδες Έλληνες τον Σεπτέμβριο του 2023. Η κακοκαιρία Ντάνιελ χτύπησε την Ελλάδα με πρωτοφανή ένταση, προκαλώντας καταστροφικές πλημμύρες και κατολισθήσεις. Η Θεσσαλία, ο σιτοβολώνας της Ελλάδας, μετατράπηκε σε μια απέραντη λίμνη. Οι ζημιές ξεπέρασαν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, καθιστώντας τον Ντάνιελ μία από τις πιο καταστροφικές θεομηνίες στην ιστορία της χώρας. Και το σημαντικότερο είναι ότι μόλις το 15,2% των ακινήτων στην Ελλάδα είναι ασφαλισμένο. Επενδύοντας σε ένα επιχειρηματικό πρόγραμμα ασφάλισης, μπορείτε να είστε ήσυχοι γνωρίζοντας ότι προστατεύεστε από τυχόν απροσδόκητα κόστη ή υποχρεώσεις που μπορεί να προκύψουν ως αποτέλεσμα της λειτουργίας της επιχείρησής σας ή της κατοικίας σας. Λοιπόν, πόσο κοστίζει για εσάς ο ήσυχος ύπνος? Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε σχόλιο και ακολουθήστε για περισσότερα. Για περισσότερες πληροφορίες πάτα το link στο bio.